Αν αυτό είναι το πρώτο βίντεο από τη σειρά «Βρες τη λέξη σου», θα σου πω πολύ γρήγορα τι είναι αυτή η μέθοδος. Αλλά καλά θα κάνεις να πας να δεις τα βίντεο και το 1 και το 2 θα τα βρεις τώρα, περνάνε από εδώ πάνω. Τη μέθοδο τη λέω «Βρες τη λέξη σου» γιατί πολλές φορές όταν κάτι μας πειράζει ή μας ενοχλεί δεν το λέμε στον άλλον, αλλά έχουμε μία λέξη κουβέρτα την οποία τη χρησιμοποιούμε. Λέξεις του τύπου ή εκφράσεις «δεν πειράζει», «έλα μωρέ, δεν έγινε και τίποτα». Κάτω στα σχόλια μου γράψετε και εσείς τις δικές σας εκφράσεις και λέξεις που λέτε. Μερικές από αυτές είναι, θα σας τις διαβάσω από μέσα. Λοιπόν, εγώ φταίω ασπρόσεχα. Πάμε παρακάτω, αλλάζουμε σελίδα. Το τόσο το κάνεις τόσο και αυτό θα περάσει. Τα υπεραναλύεις άστα. Άντε γεια. Μερικές από αυτές είναι οι εκφράσεις και οι προτάσεις που χρησιμοποιείτε εσείς. Και τις χρησιμοποιούμε σε φάση που θα έπρεπε να πούμε «αυτό με πλήγωσε», «με κούρασε», «δεν μπορώ άλλο» ή «δεν μου άρεσε αυτό», ανάλογα με το τι έχει συμβεί. Όλες αυτές οι λέξεις λοιπόν κουβέρτα τι κάνουνε? Ουσιαστικά σκεπάζουνε αυτό που νιώθουμε για να μην χρειαστεί να το κοιτάξουμε εμείς πρώτα απ' όλους. Μόνο που όταν χρησιμοποιούμε αυτή τη λέξη συνέχεια, αυτές τις λέξεις, τις εκφράσεις που έχει ο καθένας, τι καταφέρνουμε τελικά? Να μικραίνουμε όλο και περισσότερο. Στο πρώτο βίντεο είδαμε πώς θα βρεις τη δική σου λέξη. Τη δική σου λέξη κουβέρτα που τη χρησιμοποιείς για να μην κοιτάς την αλήθεια σου. Στο δεύτερο βίντεο είδαμε πώς την πιάνουμε τη στιγμή που πάει να βγει. Σε αυτό το βίντεο τώρα θα δούμε λίγο το πιο δύσκολο κομμάτι. Αφού βρήκαμε τη λέξη μας και την πιάσαμε, τι κάνουμε? Τι πρέπει να πω άλλο εκτός από τη λέξη κουβέρτα που λέω εδώ και τόσα χρόνια? Γιατί η αλήθεια είναι ότι από το «δεν πειράζει» που έλεγες όλα τα χρόνια και έχεις μάθει όλους τους ανθρώπους γύρω σου ότι δεν σε πειράζει, ξαφνικά να βγεις και να πεις την αλήθεια είναι πάρα πολύ δύσκολο και δεν χρειάζεται και να γίνει έτσι και για τους ανθρώπους γύρω σου, γιατί θα σοκαριστούν όλοι. Οπότε θα πρέπει να πας ένα σκαλί παραπάνω από αυτό που είσαι και ίσως να πεις τη μισή αλήθεια για αρχή. Δηλαδή με λίγα λόγια δεν πιστεύω ότι θα πρέπει να ξυπνήσεις ένα πρωί και να αρχίσεις να λες την αλήθεια σου χωρίς ενοχή και φόβο, γιατί πρώτον όλοι οι άνθρωποι γύρω μας δεν είναι το ίδιο. Επίσης όλες οι σχέσεις που έχουμε δεν είναι οι ίδιες σε βαρύτητα και επίσης και εμείς δεν είμαστε έτοιμοι πάντα να πούμε την αλήθεια στον άλλον. Οπότε θα πούμε τη μισή αλήθεια και όταν αυτή αρχίζει και βγαίνει σιγά σιγά γίνεται και όριο. Δεν είναι ένα όριο το οποίο χρειάζεται να το αναλύσεις 10 λεπτά, ούτε χρειάζεται να το πεις φωνακτά. Είναι ένα ήσυχο όριο το οποίο ουσιαστικά θα λέει υπάρχω και εγώ εδώ. Θα σου δώσω ένα παράδειγμα. Είσαι στη δουλειά, έχεις κάνει το 8ωρό σου και λίγο πριν τελειώσεις έρχεται το αφεντικό σου και σου λέει «Ξέρεις, ο απογευματινός δεν θα έρθει, θέλω να κάτσεις παραπάνω» ή «Έχουμε πολλή δουλειά, θέλω να κάτσεις παραπάνω». Εν πάση περιπτώσει, για οποιοδήποτε λόγο σου λέει να κάτσεις παραπάνω από το 8ωρό σου, άλλη 1 ώρα, άλλες 2 ώρες. Είσαι πάρα πολύ κουρασμένη. Φυσικά δεν θέλεις να κάτσεις, φυσικά σε πειράζει να κάτσεις πάνω από αυτό που έχεις κανονικά δουλέψει. Οπότε αυτόματα σου βγαίνει η λέξη κουβέρτα ότι δεν πειράζει, θα κάτσω να βοηθήσω. Όμως ουσιαστικά εσύ έχεις πρόβλημα. Οπότε τι κάνεις εκείνη τη στιγμή? Φυσικά δεν θέλεις να βγάλεις ολόκληρη την αλήθεια προς τα έξω, γιατί φοβάσαι μη χάσεις τη δουλειά σου, γιατί δεν έχουν μάθει να τους απαντάς έτσι και για 1000 άλλους 2 λόγους. Μπορείς όμως για παράδειγμα να πεις «Θα κάτσω σήμερα να βοηθήσω, αλλά για να σου πω την αλήθεια είμαι αρκετά κουρασμένη». Αυτό δεν είναι όλη η αλήθεια, αλλά είναι ένα σκαλί παραπάνω από ένα απλό «δεν πειράζει» που έλεγες μέχρι τώρα. Και ίσως κάνοντας αυτό λίγες φορές, μετά και ανεβαίνοντας τα σκαλιά, να είναι πιο εύκολο να πεις «Σήμερα δεν θα μπορέσω, είμαι πάρα πολύ κουρασμένη». Ή ένα λευκό ψέμα «Σήμερα δεν θα μπορέσω, έχω ραντεβού με τον οδοντίατρο, έχω ραντεβού με έναν γιατρό και πρέπει να φύγω αμέσως». Θα σου δώσω ένα άλλο παράδειγμα που ίσως σε πονάει λίγο περισσότερο. Έχεις το παιδί σου στην εφηβεία, γυρνάει στο σπίτι, έχει τα νεύρα του, φωνάζει, κοπανάει τις πόρτες, σου μιλάει άσχημα. Μέχρι χθες εσύ έλεγες δεν πειράζει, παιδί είναι στην εφηβεία. Ουσιαστικά όμως κάθε φορά που σου μιλούσε άσχημα εσύ πληγωνόσουνα. Οπότε την επόμενη φορά, αντί
όταν έχει τα νεύρα του και κάνει όλη αυτή τη φασαρία, να ξεκινήσεις και εσύ τη δική σου γιατί σου μίλησε άσχημα, να ανεβείς ένα σκαλί από το απλό δεν πειράζει, έχει τα νεύρα του ή είναι παιδί, και να πεις ναι, καταλαβαίνω έχεις τα νεύρα σου, αλλά και εμένα δεν μου αρέσει να μου μιλάς έτσι. Μόνο αυτό είναι από μόνο του πολύ σημαντικό, γιατί και δεν εγκαταλείπεις το παιδί σου, αλλά δεν εγκαταλείπεις και τον εαυτό σου. Ουσιαστικά κρατάς και τις δύο αλήθειες μαζί. Δηλαδή καταλαβαίνω ότι δυσκολεύεσαι, αλλά και εγώ πληγώνομαι όταν μου μιλάς έτσι. Και αυτό είναι ένα μικρό όριο με αγάπη. Ένα άλλο παράδειγμα. Έχεις μία σχέση, δεν έχει σημασία αν είναι ερωτική ή φιλική. Αυτό το πρόσωπο εξαφανίζεται για ώρες, μέρες, πολύ καιρό δεν επικοινωνεί μαζί σου. Να ξέρεις βέβαια ότι κανένα άτομο στον κόσμο δεν είναι τόσο απασχολημένο που δεν μπορεί να απαντήσει σε ένα μήνυμα, αλλά αυτό είναι ένα άλλο θέμα από μόνο του και θα το αναλύσουμε μια άλλη στιγμή. Εσύ παρόλα αυτά αυτό το άτομο που έχει χαθεί το δικαιολογείς, δεν πειράζει, είναι απασχολημένο, μπορεί κάτι να του έτυχε, όλα αυτά τα χαζά που λέμε έτσι για να μην νιώθουμε ότι πληγωνόμαστε σαν άνθρωποι. Μπορείς λοιπόν σε αυτό το άτομο που σου ακύρωσε ένα ραντεβού ή που δεν επικοινώνησε μαζί σου για οποιοδήποτε λόγο να του πεις ότι ναι, καταλαβαίνω, αλλά και εμένα με πλήγωσε που εξαφανίστηκες για κάποιες μέρες. Ή ναι, με πλήγωσε που ακύρωσες κάποιο ραντεβού. Ουσιαστικά η αλήθεια είναι πολύ πιο μεγάλη. Δηλαδή δεν είναι απλό με πλήγωσες. Είναι το νιώθω ότι δεν με καταλαβαίνεις, νιώθω ότι δεν με στηρίζεις, εγώ είμαι πάντα δίπλα σου και εσύ δεν είσαι ποτέ, με αγνοείς και όλα αυτά που περνάνε από το μυαλό μας, αλλά τελικά και αυτά δεν τα παραδεχόμαστε. Οπότε ένα σκαλί παραπάνω από το δεν πειράζει είναι πολύ πιο δυνατό από αυτή τη λέξη κουβέρτα που χρησιμοποιούμε όλοι μας όλα αυτά τα χρόνια. Ουσιαστικά αυτή η σειρά κλείνει με αυτό το τρίτο βίντεο και αυτό που πρέπει να κρατήσεις στο τρίτο βίντεο δεν είναι να πεις όλη σου την αλήθεια, ούτε να φωνάξεις, ούτε να κάνεις φασαρία. Μπορείς να πεις τη μισή αλήθεια, η οποία είναι ένα σκαλί πάνω από τη λέξη κουβέρτα, και σιγά σιγά, αφού το κάνεις μερικές φορές, ίσως να βρεις το κουράγιο να πεις και ολόκληρη την αλήθεια στον άνθρωπο που έκανε κάτι και σε πείραξε. Μία μικρή αλήθεια, μία μικρή πρόταση, δεν μπορώ σήμερα, δεν με βολεύει, με πλήγωσες, στεναχωρήθηκα, θα το κάνω τώρα αλλά την επόμενη φορά θα πρέπει να το γνωρίζω. Όλα αυτά είναι μικρές αλήθειες και είναι ένα σκαλί παραπάνω από τη λέξη κουβέρτα. Μπορεί να σου μοιάζουν μικρές αυτές οι φράσεις, αλλά αν έχεις μάθει μια ζωή να λες δεν πειράζει, αυτές οι φράσεις πραγματικά είναι πάρα πολύ μεγάλες. Και ούτε κατηγορώ τη λέξη που χρησιμοποιείς σαν κουβέρτα με τη λογική ότι πώς το κάνεις αυτό, γιατί πολλές φορές αυτές οι λέξεις μας έσωσαν από καταστάσεις που δεν μπορούσαμε να αντέξουμε την πραγματικότητα και να δούμε την αλήθεια. Οπότε εκτιμούμε ό,τι κάναμε μέχρι τώρα, αλλά ήρθε η ώρα να το αφήσουμε και να πάμε λίγο παρακάτω. Οπότε αυτή τη βδομάδα θέλω να κάνεις κάτι πολύ πρακτικό. Πιάσε ένα πεδίο της ζωής σου. Είναι η δουλειά σου, είναι οι προσωπικές σου σχέσεις, είναι η σχέση με το παιδί σου, αυτό που σε καίει περισσότερο. Ξέρεις, μέσα σε αυτά μπορεί να είναι και ο τρόπος που μιλάς σε σένα. Δεν είναι πάντα η σχέση με τους άλλους. Μπορεί να είναι και η σχέση με τον εαυτό σου. Μπορείς και αυτό το πεδίο να πιάσεις. Μόλις λοιπόν πιάσεις τον εαυτό σου να λέει τη λέξη κουβέρτα, πες μέσα σου, τώρα πάω να με μικρύνω. Πάρε μια βαθιά ανάσα και μετά πες ολόκληρη την αλήθεια μέσα σου. Όμως προς τα έξω θα βγάλεις τη μισή αλήθεια. Την ολόκληρη αλήθεια τη λες για να την ακούσεις εσύ για αρχή. Και μετά θα πεις τη μισή. Παραδείγματος χάρη. Ακύρωσες το ραντεβού που τόσο πολύ περίμενα. Είμαι πάρα πολύ θυμωμένη. Θεωρώ ότι με αγνοείς. Θεωρώ ότι δεν με υπολογίζεις. Αυτό είναι η ολόκληρη αλήθεια. Η μισή αλήθεια είναι: όμως με πλήγωσε με αυτό που έκανες, το είχα ανάγκη και ήθελα να σε δω. Οπότε από μόνο του καταλαβαίνεις ότι είναι πολύ παραπάνω από μία λέξη δεν πειράζει, αλλά είναι λιγότερο από την ολόκληρη αλήθεια που έχεις μέσα σου. Είναι όμως αρκετή για να μην σβήσεις τελείως εσένα. Και κάθε φορά που λες τη μισή αλήθεια και γίνεται όλο και πιο σταθερή, θα δεις ότι μπαίνουν όρια σε όλα αυτά τα πράγματα που σε πείραζαν μέχρι εχθές. Αν θέλεις, γράψε μου στα σχόλια μια ολόκληρη αλήθεια σου και πώς την καλύπτεις με τη λέξη κουβέρτα ή ποια θα ήταν η μισή αλήθεια που θα έλεγες προς τα έξω. Γιατί δεν χρειάζεται να κάνεις κανένα άλμα, χρειάζεται να ανεβείς μόνο ένα σκαλί.
Και αυτό το σκαλί μπορεί να είναι αυτή η μισή πρόταση, η μισή αλήθεια. Αλλά αυτή τη φορά είναι μια αλήθεια που δεν αφήνει εσένα απ' έξω. Μέχρι την επόμενη φορά, να είσαι καλά.